Δεν κάναμε τίποτα, αλλά... Ήρμα. Πατά. Ήρμα. Ζήβα, ήρεμα. Ζήβα. Πάτω. Έλα. Παπά. Έλα. Κοίτα τι μου λέει. Καλά. Ρεκ. Καλά είσαι. Το μικρό βγαίνει. Τώρα στην εγγραφή. Ρε Ήρμα. Το έρχεται. Έλα εδώ. Σε έχασες μόνο το ζύγι. Πιο πιο μόλις. Πόσο πάτε, Άρη? Πατά, πού πας. Κάνε. Τέμισα. Πού πας. Και αυτό.